Το πρόβλημα λοιπόν των αγροτών να το μάθετε, κορασίδες, εσείς απ' τα λέτε στα γελιά και να το γατέτε. Το πρόβλημα δεν είναι φορολογικό. Το πρόβλημα είναι ότι οι ανθρώποι ετούτινε πάνε να αφανίσουν τον πρωτογενή τομέα. Ο πρωτογενής τομέας τον έχουν στον τόπο τους και σου λέει τούτους θες να τσιβάλω με φαμέλιους, στα χωράβια πάτω σε κατασχέζομαι γιατί είναι ανίκανοι να πληρώνουν τις φόρους, έτσι, να τσέχομαι φαμέλιους. Αυτοί μρέοι και στα μπίτες, που ήρθαν με τα τουφέλια γιατί τα καταφέραν να έρθουν εδώ με τον νόμο, να μπουν στον παπουδολαδάδο μας στα χωράβια, νοικοκύριδες. Στα γονεϊκά. Ναι, στα γονικά μρε θα μπουν αυτοί και στα μπίτες θα ψέχουμε πελάτες, έπαδε, ούτε μία στο δισεκατομμύριο. Το λέμε, το ξεκαθαρίζουμε να το μάθουνε. Γεια σου άντρα. Ντρέτα, το λέω, εγώ το είπα, εγώ τσατίνε. Κι ανείς δεν μιλεί, εγώ τα λέω, εμένα να πιάσουν. Εγώ είμαι ο καταστροφέας. Ντρέτα, γιάιντας, γιατί δεν τσι γουστάρουμε, πάει μόνο επισκέπτες. Και πόση ώρα θα κονέψουνε και αμισέψουνε. Κατακτητές όχι. Στον τόπο μας δεν θα κατακτητές. Τελειώσαμε. Αντρίκια. Σταύρο μου, σου μιλώ Αντρίκια, σου μιλώ την καρδιά μου, πώς το λένε. Σου μιλώ την ψυχή μου, σου μιλώ την καρδιά μου, δεν μιλεί ο Σταύρος, δεν μιλεί ο Μανώλης, ο Κωστής, το λέω εγώ. Ό,τι λέω το αισθάνομαι εγώ, μπορεί και ο άνθρωπος πει, δεν το λέει, εγώ συμφωνώ. Εγώ όμως το αισθάνομαι, το λέω και ονομέ και όνομα ένα. Έτσι τελειώσανε. Δεν μπορούν να έρθουν κατακτάδες. Αυτοί οι τσιφόρσα που βάνουνε έχουν σκοπό και λένε ότι μρεσί, τσιφόρους κιούνουσες δεν τσι παίρνουμε. Και μην τα θέτε. Να πάρουμε τον τόπο. Πώς να τον επάρουνε, τόκο του τόκου, να κατασχέσουνε του παππού μου το χωράφι. Γιατί τον είχα το Γερμανό σημιζάτορα. Γάμω τη ράτσα που τον γένανε και θα ρίδα πως θα πάνε τα χίλια παφουρκιστών να φτούν οι μύγες. Λάθος τι διαβάσανε. Είμαστε πιο ενημερωμένοι από τις τσιχαντιστάδες. Οι πλαστικές ύλες και τις εύλεκτες ύλες τις έχουμε πιο καλά από αυτούς. Έτσι. Και θα τις σκόσουμε σαν τα σκουρδουλάκια. Έτσι θα να το κατέχουνε. Πρέπει να το σεπέψω με μαντάτο. Εγώ τις έχω πελάτες στον Τουκενέ μου. Τσι καλωσορίζω, τσι κερνώ, τσι κάνω, τσι δείχνω, τσι Γερμανούς. Και το σε λέω επισκέπτες και πόσες μέρες να κονέψετε. Και λάει το γαϊδαρός. Γιατί ο Χίτλερ δεν εκόνεψε παδέ. Και θα έρθεις εσύ μωρέ με τον ανάπηρο στο καρότσι και την παλιωμοδίτησα να κονέψει το κονάκι μου. Μπράβο, μπράβο πατέρα. Τα λέω εγώ, γιατί παίρνω την ευθύνη εγώ τα λέω του Τανά. Οι υπόλοιποι Μιλικιανείς, εγώ τα λέω. Έτσι, εγώ είμαι αυτός. Μπράβο πατριώτη. Σου μιλώ Αντρίκια, έτσι θα είναι. Δεν έχουνε φίλε σκοπό φορολογικό. Ο σκοπός το ποιος είναι? Αφανισμού του πρωτογενού τομέα. Έτσι, γιάιντας, γιατί δεν είσαι ικανός εσύ, εγώ, ο καθένας μας να πληρώσει. Όχι δεν γουστάρομαι. Να έρθουνε λοιπόν με τα κοιτάπια τους, να δούνε ποιος είμαι εγώ. Πού τα βρήκα, πού τα πήρα και τα λοιπά, έτσι μπράβο. Πού τα βρήκαμε, πού τα πήραμε, πού τα κάμαμε. Πώς ζούμε. Εάν νομίζουν ότι είμαστε πλούσιοι, να έρθουνε να μας επάρουν τον πλούτο. Έτσι. Αλλιώ τα κόκαλα των παπουδολαλάδων όμως κι όνοσες ο Κανιώρος θα πουρθεν ο προθές. Εγώ το λέω. Ο Κανιώρος που έχουν στην κυβέρνηση. Ποιος είναι αυτός? Πουρθεν ο προθές στη Βιάνο και λέω ότι Σιαμπράτη. Ο Κανιώρος λοιπόν να πουρθεν στη Βιάνο, λέω εγώ, ότι δεν είχε ένα Αντριά να έρθει που είχε τον τόπο πουλημένο και ήρθε στη Βιάνο να τιμήσει μωρέ τις νεκρούς. Ποιους νεκρούς μωρέ? Που εκτέλεσε ο Χίτλερ και αποτελειώνει η Μέλκερ με το Νανάπυρο. Ποιους διδάτε να κάνει? Στη Βιάνο είχανε μραμπράτη και ήρθανε. Ποιοι είναι? Χούτζης, το κοπέλι. Εγώ του λέω ότι είναι κοπέλι. Και να έρθει να κάνουμε λογαριασμό που είναι πια στο σκολιό. 2 και 2 δεν γατεί πόσο κάνουμε. Το κοπέλι είναι που δικά. Έτσι να το μηνυτέψετε και να του πει το είπα εγώ. Ας τα δρομψούτσες. Αγράμματος. Γιατί παίρνει δανεικά να πληρώνει μρες τη συντάξη των ανθρώπων. Ο ανίκανος. Οι ανίκανοι. Ποιος είναι ο πλούτος του τόπου μας? Ο άθεος. Ποιος άθεος? Δεν υπάρχει Θεός. Τελειώσαμε. Ο πλούτος του τόπου μας είναι ο πρωτογενής τομέας και ο τουρισμός. Και οι παταξίδες. Δεν έχουμε άλλο πράγμα.
Τρία πράγματα έχουμε. Οι παταξίδες είναι αυτοί και εμείς είμαστε τα βούγια. Είτε κουβελιάζομαι εδώ, να τα πούμε όλα. Όχι, πρέπει να τα πω γιατί είμαι πλαταμένος. Είμαι τρεζαμένος, πώς το λένε. Εγώ είμαι αυτός, εγώ λέω το ναι. Οι ανθρώποι ξάντωνε. Εγώ είμαι αυτό. Έτσι θα είμαι. Έτσι, δεν είναι ικανοί ετούτινε οι κεσταμπίτες να παραδώσουν τον τόπο το Γερμανό. Τελειώσαμε, δεν τον δίνουμε. Να έρθουνε. Και έτσι μια κεσταμπίτες θα που κονεύουνε στον τόπο μας να τις υποβγάλουμε. Γαμώ τη ράτσα τους. Σηκερνούμε μια ρακή και να μας επούνε ποτέ θα μισέψουνε. Γιατί είναι το παπουδολαλάδο μας τα χώματα. Έτσι, τα κόκαλα του παπουδολαλάδο μας είναι άλιωτα και τα έχουν απλέρωτα και το λέει κι ανείς. Ποια κόκαλα επλέρωσαν και στα μπίτες. Έτσι, ο προθέστη λέγει ο άλλος ότι ευγάλαμε λέει τις φωτογραφίες. Ποια βρε κόκαλα. Αυτοί δεν έχουν αμπράτη να δείξουν τις αποζημιώσεις. Διότι είναι λαδωμένοι. Σαν τον ποτικό που θα δώσεις μέσα στην κουρούπα κοινολολάδωτοι και δεν έχουν αμπράτη να στήξουν τα κόκαλα του παπουδολαλάδο μας. Και έχουν αξία και μιλούνε πια τα κοπέλια. Οι μορφωμένοι. Και άμα το πεις με μια λέξη, οι παραμορφωμένοι. Έτσι, τούτανε τα κοπέλια. Τα κοπέλια που πήγαινε να παίρνουν δανεικά να δίνουν στη συντάξη 43 χρονών. Γαμώ, τα προσκεύαλα το προσκευάλλον είναι. Τελειώσαμε. Σου μιλώ τέρμα, τα έχω παρμένα στο κρανίο, είμαι εγώ, τα λέω εγώ. Εγώ παίρνω τεδί, τα λέει κι ανείς απτούσες. Εγώ τα λέω. Έτσι, και άμα θέλει να έρθει να μου στήξει το λόγο εμένα. Εγώ είμαι μπρε τα λέω. Κατάλαβες, σου μιλώ αντρίκια. Γιατί άκουσε με, τούτος ο άνθρωπος που ήρθε να πάει ο καθένας, δεν ήρθανε για το ζήτο. Δεν του περισσεύγανε 2 δεκάρες γιατί εμένα μου λάχανε ανθρώποι και μου λέει λένε έρχομαι. Λέει άιντα, δεν έχω τα εισιτήρια. Δεν έχει τα εισιτήρια 10-20 ευρώ και 20-40-50 ευρώ. Και του λέω μρέση έρανο θα κάνουμε. Λέει μρέση, εσύ θα με βγάζεις το κοντάρι. Τάξε και καλά μα σε κάνει, μου κάνεις έρανο με ξετυλίσεις. Λοιπόν δεν ήρθα να διαδιορώσει, είχε τα 20-30 ευρώ. Και φτάνει οι καραγκιόζες και σου λέει προνομιούχοι. Εμείς οι προνομιούχοι που τα έχουμε φαωμένα. Να έρθουνε μπρε να δούνε τις φορολογικές μας δηλώσεις. Να δούνε το κλήρο μας. Να δούνε πως ζούμε. Να δούνε μπρε την καταδιά μας. Να δούνε τις κλεψέσα που έχουμε καωμένες και τις έχουμε πάει στις ελβετικές τράπεζες. Οι καραγκιόζες μπρε. Και έχουν αμπράτη και κυκλοφορούν και μιλούνε. Εμείς μπρε το σπάσαμε, εμείς το πληρώσαμε. Έτσι, και κι αν τα κοπέλια τα έχουν βαμέγια και έτσι, τα κοπέλια τσακωνόμαστε χωρίς να έχουν καμία σημασία. Με ένα 500 κάνουν το ζήτο και εμείς με 5 δεκάρες στο τζάμι. Έτσι, οι καραγκιόζιδες που κάνουν το Σαββατοκύριακο και έχουν αμπράτη να ξαναρθούν στην περιφερεια τους. Άμα έχουν αμπράτη να ξαναρθούν να μου το πούνε. Να σηκώνουν ποιοι ψήφους, οι καραγκιόζιδες, οι Ελεηνοί. Έτσι, και συζητώ για τις 300, άμα βγάζεις ένας να μπεις εσύ. Έτσι, δεν έχουν αισθήματα μρε, δεν έχουν ανθρωπιά, δεν έχουν πράγμα. Συνείδηση τίποτα, επουλήσαν τον τόπο. Εδώ κάνε μρε το κανάλι, τον Τουρκό και λέει το πρωί ότι η απάνω Ελλάδα είναι Σμύρνη. Τον Τουρκό, εδώ κάνε ένα κανάλι και βάρουνε θεομπαίχτες να κάνουν το ΣΕΙΡ. Τούτοι είναι οι ανθρώποι που κάνουν τους ανθρώπους. Πρέπει λοιπόν να ξυπνήσουμε γιατί κατές να κάνουνε την ταχυνίδα πέψουνε τη ρετζεβούτα του καθενός μας. Κοίτα θα κάνουνε και θα σου πούνε φίλε χρωστούσανε. Δεν έχεις να τα πληρώσεις. Καταφρονάσαι ή τα φτάνεις να σε τοκείς να σου κατασχέσει το χωράφι σου. Το χωράφι σου την ταχυνίδα βγει στο γυαλί, στο ίντερνετ. Ότι στον τάδε τόπο πουλείται μια γης αυτή, τόσα στρέμματα αυτά και αυτά με αυτό το είδος. Λοιπόν, εσύ λοιπόν για να αναμυθείς τον τόπο σου είσαι υποχρεωμένος να πιάσεις το τουφέκι. Δεν φέρνεις φίλε αποτέλεσμα. Σκότωσες για όνομά τους 0. Δεν φέρνεις αποτέλεσμα. Ο λαός του τόσες απούνε πάει δεν θα φέρει το αποτέλεσμα. Θα φέρει το αποτέλεσμα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Να πάρεις τις χίλιους για όλους. Και αυτοί και τα ευρώτος
και τα τσιμπρακαλάτωνε. Έτσι, εμείς θα κοντέψουμε την αξία που την είχαμε και την έχουμε. Έτσι, και πούμε του Βενιζέλου που είμαστε κάτω σε μετούτου σας επαδέ. Ό,τι δεν θέλουμε την απάνω πάντα. Εμείς ζούμε με τον τόπο μας. Εμείς θέλουμε τον τόπο μας. Έτσι, και αν λοιπόν δικαιούμαστε να πληρώσουμε μια δεκάρα φόρο, να τον επληρώσαμε. Δεν είμαστε φοροβηγάδες. Δεν είμαστε στριψεκόλιδες. Αλλά μρε, δεν είμαστε και σταμπίτες να τα παίρνουμε, να τα πηγαίνουμε στην Ελβετία. Έτσι, να βγάλουνε το μουστρίτος πρώτα. Το μουστρίτος να βγάλουνε πρώτα στο γυαλί πόσα έχουν βγάλει στην Ελβετία και μετά θα πιάσουνε τη δική μου αναφορολογική δήλωση, να το σε πω τα στοιχεία, να μου πούνε που τα έχω χωσμένα και να που έχω φαγωμένα. Άκουσες? Και πού θα κατατάξουνε το κονάκι μου, γιατί τις έχω καταταγμένους στην πλαστική, αυτούς που βλέπεις. Έτσι, νημένο να φτάξει η ώρα να τις κατατάξω στην ανατείναξη. Γιατί δεν αξίζουνε τίποτα. Δεν αξίζουνε τίποτα, δεν αισθάνονται πράγμα. Σε βγάλουν στην απελπισία, σε τραζένουνε. Τελειώσαμε. Έτσι, μας έφερανε παδέ και σου λέει αναρχική. Την κατσούνα μρέκες από εκεί και που έβγαλα τα κοπέλια που είναι αναρχικά, για να μην πούνε ότι τα κοπέλια μπήκαν στον κύκλο και κάμανε τζερτζελέ. Να τα αποβγάλω. Έτσι, να μου πεις, εσπάστε 5 ζάμια και κάμε. Ναι, εμείς μωρέ τα πληρώσαμε. Έτσι, εμείς τα πληρώσαμε. Ξέρεις λοιπόν τι θέλαμε εμείς ΠΑΕ, για να πραγώσουμε. Να έρθει ο άνθρωπος εκεί να πει, μ' αρέσει κοπέλια. Ποιοι τα λένε τα πέρα. Εγώ, χειροπόδαρα δεμένους μας έχουνε Γερμαναράδες. Και μας λένε να κάνουμε κιόνε, δεν φταίμε εμείς. Σε ενημερώνω ότι όλοι θα να το καταλάβουμε. Αρκεί να πούνε ότι πουλούμε το μαντίλι και εμείς έχουμε. Όχι ότι εκτελούμε γερμανικές εντολές. Ο Χίτλερ επόδανε. Εμείς του δώκαμε τελειώσαμε. Να το κάνει, μοναχός του. Του είπαμε όχι. Και δεν είναι ικανός ένα κοπέλι πριν 40 χρόνων να κάνει τέτοιο ωρεμένε. Του είπανε περιστροφική δερμάτινη καρέκλα με αυτούς τους όρους. Και λέει ναι. Λοιπόν και είπε εκτελεί εντολές. Λοιπόν, σε ενημερώνω ότι το κοπέλι δεν κάνει για σε τόπο. Μα δεν κάνει και τσανίστος. Αν και τη δική μας εντολή από εκεί ύστερα. Έτσι, λοιπόν, να κοντέψουμε τον τόπο μας και ξάτω στον αρνό. Ό,τι θέλουν να γίνουν ΕΠΑΔΕ. Εμείς ήρθαμε ΕΠΑΔΕ να πούμε τον πόνο μας. Δεν είμαστε σαματάδες. Δεν ήρθαμε να καταστρέψουμε. Γιατί εμείς είμαστε, λέει λάτες και τον ατάλο. Ήρθαμε να πούμε τον πόνο μας. Και λέει με μια παλιά παραμιά ο πνημένος στα μαλλιά του πιάνει. Έτσι. Και τούτοι νιέγατε τα κάνε ψεκαστήρες. Είδαμε να ψεκάσεις Καραγκιόζη. Ότι ψέκασες του 9 στο λιμάνι. Είδαμε ρε κουβεδιάζεις. Γατές με ήττα κουβεδιάζεις. Με το αίμα βγάνουμε τη δεκάρα που ζούμε εμείς. Και προκαλώ όλους να μου βρουν ένα από τούτους ΕΠΑΔΕ, να του βρούνε μια δεκάρα περίσα από κιόνα που δηλώνει. Και να έρθουν να μου πούνε εσύ ρε κουβεδιάζεις κι όνος είναι φοροδιαφυγάς. Ούτε ένας. Είμαστε κακομοίριδες βιοπάλιδες όλοι. Έτσι. Και μας έχουνε για το ΣΕΙΡΠΑ, για το θέατρο. Κι είναι τούτοι νιέ που μας εγγράφουνε με τα συγχωρήσεως στα πράτος και κάθε Σαββατοκύριακο και εμείς δεν μας εγατέει το κονάκι μας ποτέ. Τελειωμένοι. Ποιοι είναι αυτοί, Φούτζης. Θα γεννούμε εδώ που έχουν τσάλους μέσα και τσιπορίζουνε. Να τσιπορίσουνε γαμό τη ράτσα αυτός δεν μπορεί. Δεν τσιπορίζουνε και στα μπίτες. Δεν φεύγουμε τύπης. Δεν φεύγουμε καθόλου. Δεν φεύγουμε τύπης από Μα δεν τσιπορίζουνε διάλογο. Δεν φεύγουμε. Δεν φεύγουμε φίλε. Έπα να κάτσουμε. Να μας εβάλουν και εμάς μέσα. Να μας εταΐζουνε. Δεν πρέπει να φύγει κανείς. Να μας εταΐζουνε και εμάς. Εάν μας εκονέψουν να μας ταΐζουνε, να κάτσουν να μας ταΐζουνε. Εγώ δεν αρνιούμαι. Έτσι. Κανένα πρόβλημα. Το μήνυμα είναι ότι δεν φεύγει κανείς εάν δεν βγουν οι δικοί μας ανθρώποι από μέσα. Δεν μπορεί να φύγει κανείς. Εμείς δεν είμαστε παϊχάμε γιατί πολεμούμε να ξεκλειστρίξουμε να κάνουμε. Όχι, είμαστε πνημένοι. Έτσι, έχουμε κοπελούδια. Είμαστε καταστρεμμένοι. Ήρθαμε ΠΑΔΕ και αν είχαμε εισιτήρια να βγάλουμε να δούμε. Έτσι. Και ήρθατε οι άνθρωποι και επειδή κι όλος σας ο άνθρωπος, εγώ κι όλος σας έχει αξιοπρέπεια, μου λέει Μπραζί, μη με γυβεντέψεις, δώσε με 50 ακόμα στα εισιτήρια. Έτσι, για να κάνουμε το ΣΕΙΡΙ.
Έτσι, άκουσα να λες, σου τα λέω του λόγου, δεν τα λέω σένα. Το ξέρω. Κατάλαβες, και συγγνώμη. Όχι, είναι... Τα λέω για να τα ακούσουν οι κεσταμπίτες, οι πουλημένοι. Έτσι που έχουν πουλήσει τον τόπο, τα κανάλια, τον τόπο, τη γη, το νερό μας. Τα κόκαλα μπρε, τα άλιωτα, τον παπουδολαλάδο μας. Και ήρθε ο Κανιώρος, ο προδές, να κάνει μπρε το ζήτο στη Βιάνο. Το ζήτο μπρε στη Βιάνο ο Κανιώρος, αφού πένε ότι είπα δεν λέει από ατύχημα. Ο υπουργός θα πούμε. Και ήρθε μωρέ ανθρωπιά να πάει κάνει συγχώρεση των ανθρώπων που εκτελέσανε στη Βιάνο ένα χωριό με τα γυναικόπαιδα. Και είχε ανθρωπιά κι όνοσες, αντί να πάει να το σε πει συγγνώμη κοπέλια. Είμαστε πουλημένοι, να τον κατανοήσουν όλοι. Επίενε εκεί ήθελε λέει να περάσει. Και λέω τσικεράς γάμο ρε τον κεσταμπίτη τον Κανιώρο να μην είμαι εκεί δά. Να του πω ότι είναι ανίκανοι μρε. Τα κόκαλα μωρέ το παπουδολαδάδο μας άλιωτα. Και τα έχουνε πουλημένα. Και έχουμε αξίες και ερχόμαστε παρέ. Ποιοι είναι αυτοί, πούτζεις. Δεν έχουν ανθρωπιά κουμπάρε. Ανθρωπιά χάθηκε. Είναι Ιούδες και πουλήσανε για τα αργύρια το λαό. Τελειώσαμε. Αυτή είναι η αξία. Αυτή είναι η αξία του κάθε τους. Γι' αυτό το λέω. Υπάρχει ελπίδα με το κοπέλι τον αρχηγό το δικό σας. Ποιο είναι το κοπέλι το δικό μας. Τελειώσαμε. Τούτο πιλά. Σου μιλώ αντρίκια. Έτσι. Άκουσε με φίλε μου. Εγώ κάποτε ψήφουνα. Ξέρεις για ποιον λες. Εγκατέγω για ποιον λες. Το γριλά λες. Το γριλά. Βρέσει. Εμένα κουβέντιας. Το γκούλι λέω. Το γριλά λες. Το γριλά. Άφησε με σε έπαρα. Βρέσει εγκατέγω ήταν. Βρέσει. Γατές θα σου λέω. Ότι δεν είναι θέμα ελπίδα. Οι 300 έχουν πουλήσει τον τόπο τον ναι. Το κατάλαβες. Σόπα. Λοιπόν, κατάλαβες, να σου δώσω να καταλάβεις ή να παίζετε. Δεν έχουν απέτηση να μας εφορολογήσουν. Έχουν απέτηση να αφανίσουν τον πρωτογενή τομέα. Τη γη μας να πάρουν θα. Νόμος! Έτσι! Να μου πεις πως το λες εδώ ρε κουμπάρα αυτό. Σου το λέω ότι σου μπέμπει τη ρετζεβούτα. Εγώ και εκείνος ο άνθρωπος και τον το κοπέλι δεν έχει, είναι ικανός να πληρώσει. Κατές να του κάνουνε, το πέμπουνε στην εφορία. Του λέει χρωστίες. Δεν έχω ρε φίλε. Τα κοπέλια μου ταΐσω πρώτα. Ταΐζει τα κοπέλια του. Προπάει δουλειά. Το κοίζει δουλειά. Και μετά του λένε φίλε είσαι τόσο επί τόσο είσαι κατασχεμένος. Λοιπόν, εκείνος λοιπόν, αν τον εδώ την ταχύνει και πάει και κρεμαστεί. Δεν πρέπει να κρεμαστεί. Θα του κολλώ πούλους. Εάν τον εδόμπρα και ζωστή πλαστικίλια τον χαρακτηρίσω άντρα, ήρωα, θέλει αντριάνδα. Ήκουσες, γιατί ο θάνατος η ζωή με φτάξαμε να πάει. Έτσι, μας έχουνε πουλημένους κουμπάρε, μας έχουνε τελειωμένους. Τέρμα, μας έχουνε τελειωμένους. Εμείς δεν είμαστε βλάκες ότι θα με πάει να διαδηλώσουμε γιατί θα πάρουμε και κολοκιά. Ξέρουμε ότι είναι καραγκιόζιδες και πούσε, εάν έχουν πρόβλημα και θέλουν να πάνε στην τουαλέτα και έχουν ευκυλιότητα. Λέει κατουριούμε. Λέει μην κατουρίσει. Λέει γιάντε δεν πρέπει τώρα, κατουρίσει μετά. Του λέω ανάπηρος. Εντάξει θα κατουρίσει μετά. Και σφίγγει τα γόνατά του και στέκει ορδός. Και είναι μωρέ οι άντρες. Έτσι σαν οι άντρες που αντιπροσωπεύουν τον τόπο μας. Εμείς μωρέ θα βγάλουμε άνθρωπο τρέτο και τον τόπο μας να τον αποκόψουμε από εσάς. Αυτοί μας λένε τρεις φορές εμείς θέλουμε από μείνω μορνική μας. Αυτοί λένε 3 φορές τους ψηφίσαμε. Εμείς. Ναι, έτσι λένε. Το ναι δεν το έκαμε. Το όχι δεν το έκαμε, ναι. Το όχι έγινε ναι. Α, το έκαμε ναι. Ποιος του το έπαινε. Καγγελικό. Ναι. Έτσι. Ναι. Με τον άλλο με το καρότσι. Ναι. Οι γονατιστοί. Άμα έχουν αμπράτη, άμα δεν το σε δώσουν, άμα ναι. Πού θα βρουν να πληρώσουν τις συντάξεις. Έτσι. Άμα δεν το σε δώσουν υλικό, πού θα βρουν να πληρώσουν τις συντάξεις. Έχουν αμπράτη. Δεν τα έχουνε. Είναι μουνούχοι. Άκουσες. Είναι μουνούχοι γιατί τρώνε. Και του λένε περιστροφική δερμάτινη με αυτούς τους όρους. Εμείς λοιπόν καθιστάμαστε στο χαράκι. Έτσι. Και ζούμε με τον αέρα που φυσά, με τη λεφούρα που μας διέπει. Το κατάλαβες κουμπάρε μου. Κουμπάρε, πώς γίνεται τα τελευταία 50 χρόνια να επιλέγουμε μουνούχους. Πώς την παθαίνουμε έτσι. Εάν από τις 300 πώς την παθαίνουμε. Δεν μπορούσαμε να διαλέξουμε άντρες. Βρήκαμε εδώ.
Εάν από τις 300 αφαιρέσεις ένα και μου πεις 299 και βγάλεις ένα γιατί είχε αξία, έμπα εσύ και ανάθεμά τον επασελειπηθεί. Άρα λοιπόν είσαι και εσύ από το κοιτάπιντος. Άκουσες, δεν έχουν ψυχολογικές αξίες, αισθηματικές, οικογενειακές αξίες, δεν έχει άνθρωπος. Έχουνε σακούλια, έχουνε σακούλια. Τα σακούλια των είναι γεμάτα. Έτσι, ξεσκάλισε τις λογαριασμούς των να δεις και να πατήσουνε του κάθενος κακομοίρη που είναι παδεσήμερο, να δεις πόσα λεφτά έχει το μπουρδέλο που φυλάσσουν εκείνοι εκεί. Δεν έχει τα εισιτήρια.